Θεός χωρίζει τα πεδαμάνα σας να λιγοστεύουν και τα ζωντανά σας. Βοηθήστε, χριστιανοί. Βοηθήστε έναν άπρο κουφό και φτωχό. Βοηθήστε, χριστιανοί, σας παρακαλώ, Κύριε. Ελεήστε τον κουφό. Κουφός ταλέπορος και άπορος. Βοηθήστε, χριστιανοί. Δεν ακούω. Έχασα τα αυτιά μου. Έχασα τα αυτάκια μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κύριε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελεήστε, χριστιανοί, έναν κουφό. Ελεήστε, χριστιανοί, έναν κουφό. Βοηθήστε με, άπορος. Έλα, μην κάνεις τσιγκουνιές. Φτωχός άνθρωπος είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελεήστε, χριστιανοί. Σοκράτη. Είδες, κύριε αστυνόμε, τι έπαθα. Τι έπαθα, κακομοίρη. Κουφάθηκα, κύριε αστυνόμε. Είναι τα ακουστικά μου για να ακούω, κύριε αστυνόμε. Τα παιδιά, τα φιλαράκια, τα καλά. Η καινούργια τεχνολογία, Εσύ δεν τρώγεσαι πια, Σοκράτη. Στο τμήμα, γρήγορα, σήκω. Στο τμήμα. Αρκετά σαν έχτηκα, Σοκράτη, σήκω. Γιατί, κύριε αστυνόμε, στο τμήμα. Εγώ που νόμιζα ότι έχω ένα φίλο, κύριε αστυνόμε. Πάντα μαζί στο ίδιο πόστο, κύριε αστυνόμε. Στο ίδιο πόστο, Τέλος πάντων, κύριε αστυνόμε, στην ίδια γειτονιά. Θυμάσαι, κύριε αστυνόμε, την ίδια εποχή είχαμε πιάσει δουλειά μαζί. Δουλειά τη λες τη ζητιανιά, Σοκράτη. Στο ίδιο ωράριο, στις βροχές, στα κρύα, στα χιόνια. Πού θα βρίσκες έναν άνθρωπο αν δεν ήμουν εγώ να πεις μια κουβέντα. Πάντα σου έκανα παρέα στις περιπολίες μέσα στους άγριους βοριάδες. Πάντα, κύριε αστυνόμε μου, πιστός στο καθήκον. Κάθε μέρα, παρόλη την αναπηρία μου τώρα, καταλαβαίνεις. Τη μία κουφός, την άλλη κουτσός, την άλλη τυφλός. Πάντα όμως εδώ, ναι. Τώρα δεν το έχεις και λίγο, κύριε αστυνόμε. Γεια σου, κύριε αστυνόμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα, Γεια σου. Ρε την Αλέπου. Πάλι με κορόιδεψε. Τα παιδιά, τα φιλαράκια, τα καλά, τα σνοβάρις του θεύει. Άντε, κόφτω. Άντε, δεν βαρέθηκες τα ίδια και τα ίδια. Κοντεύει να διάσει η γειτονιά με τις αηδίες που παίζεις. Σοκράτη, άσε τις ζήλιες. Εγώ είμαι μεγάλος μουσικός. Ορίστε, το είδες. Αυτή τη στιγμή έπρεπε να ήμουν στη σκάλα του Μιλάνου. Όχι, στην κακιά σκάλα έπρεπε να ήσουν. Μαζεύεται να φύγουμε τώρα, άντε μπράβο. Γιατί νωρίς είναι ακόμα, τι έπαθες? Τίποτα δεν έπαθα. Αυτός ο αστυνομικός ο Τάσος μου την έσπασε. Δεν έχεις δίκιο. Ο Τάσος είναι μια χαρά παιδί. Βρε, μαζεύεται να φύγουμε τώρα, άντε θα σου πω, άντε μπράβο. Τι ψάχνεις, ρε Χριστιανέ μου, άντε πάμε να φύγουμε τώρα. Πάμε. Σας παρακαλώ, κυρίες μου και κύριοι, μία μικρή ελεημοσύνη από μικρός ορφανός και τυφλός. Σας παρακαλώ, κυρίες μου και κύριοι. Σας παρακαλώ, κυρίες μου και κύριοι, ελεήστε έναν δυστυχισμένον άνθρωπο. Σας παρακαλώ, κυρίες μου και κύριοι, μία μικρή ελεημοσύνη από μικρός τυφλός και ορφανός. Σιγά ρε παιδιά, σιγά. Έλα Μίτσο, μαζεύεται να φύγουμε, άντε μπράβο. Ο δρόμος είναι ανοιχτός και όποιος θέλει μπορεί να πηγαίνει. Εγώ το χιλιάρικο δεν το έβγαλα ακόμα. Το τσιφούνι, το γέμισε και ακόμα θέλει. Και πόσα σου λείπουν, Μίτσο? 5. Τι 5? 5, τι 5, κατοστάρικα? Όχι και κατοστάρικα, δραχμές. Και για 5 δραχμές θα ξεπληρωθείς εδώ ρε σπαγκοράμένε. 5 εδώ και 5 εκεί, το βγάζουμε το ψωμί μας. Ορίστε. Άντε, πάμε να πιούμε κανένα ούτω. Καλά ρε Σοκράτη, δεν τρέπεσαι. Τάλιρο μου ρίξες. Χάθηκε να μου δώσεις κανένα 20άρικο. Πάρε τα ρέστα. Σήκω βρε να φύγουμε τώρα. Άντε μπράβο. Κοίταξε το μετά τα παιδιά.
Άντε βρε παιδιά, τι στολίζεστε τόση ώρα. Στο καφενείο θα πάμε, δεν πάμε για γαμπρί. Καλά βρε γκρίνια, έλα σε βράδυ να φύγουμε. Πρώτα να μου κάνεις ο καθαρό, δεν θα βάλω μάχη, θα καλώς από εκεί πέρα. Άντε μπράβο. Έλα ρε Σοκράτη, μια γουλίτσα δεν κάνει κακό. Άσε με βρε Αντώνη, αφού ξέρεις τώρα δεν πίνω σταγόνα. Καλά. Άστον μωρέ Αντώνη, δεν το ξέρεις τώρα, τόσα χρόνια. Ήθελα να ξέρα τι λογαριάζεις τόσες ώρες ρε. Μαζεύεις, να δω τι θα τα κάνεις, φαταούλα. Τον φρονίμων τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Ξέρω εγώ, αύριο μπορεί να μείνω χωρίς δουλειά. Ναι ρε, πρόσεξε μη σε διώξει το δημόσιο από το πόστος. Λέει τώρα, κοροϊδεύετε. Ξέρετε τι ανεργία αντιμετωπίζει σήμερα το επάγγελμά μας? Ανεργία? Μάλιστα. Ξέρετε σε πόσους ανέρχονται οι άνεργοι ζητιάνοι στη χώρα μας? Λέγε. Έχεις πιει και δεν ξέρεις τι λες, Μίτσο? Άντε, πιείτε τα ποτά σας και πάμε να φύγουμε. Γιατί άμα αργήσουμε η Μαρία βάζει τις φωνές, καταλάβει. Τι χρωστάμε? 370. Να σε καλά. Μείον 70 δραχμές στα ποτά, ίσον... 370 είπε. Τι? 370! Κάνει τον κουφό. Είναι σειρά σου να κεράσεις, Μίτσο. Άντε, μπράβο. Πάλι σειρά μου. Πάλι εγώ θα πληρώσω. Τι πάλι, βρε, πότε κέρασες? Λέω, πότε κέρασες? Καλά, άστα. Μια στιγμή. Άστα ρε. Δεν σε παρακαλώ. Καλά. Ποιος ακούει την κρίνια σας? Θα με χρεοκοπήσετε εσείς. Άντε. 50. Άστο αυτό, δεν το σερβί τώρα. Δεν είσαι καλά. Έλα. Άντε, μέτρα να φύγουμε. 2, 2,5, 3. 3,5. 3,5 και 20. Πάμε. Άκου να τους κεράσω 370 δραχμές. Αμάν ρε Μίτσο, ακόμα τα λεφτά σου κλαις. Αυτός κλαίει σαν μωρό ρε. Όχι δεν κλαίω. Σταθείτε ρε παιδιά. Σαν ακούω κλάμα μωρού. Μωρού. Από εκεί. Αχ, τι γλυκούλη. Ρε εσείς, πώς βρέθηκε τώρα? Χάθηκε. Τι να χαθεί ρε τρελός ρε, αφού είναι δεμένο στο καρότσι. Άρα τους άθλους. Ποιος βρίζει βρε Αντώνη? Αυτούς που αφήσαν το μωρό τέτοια ώρα έξω ρε. Βρε Αντώνη, μη λες μεγάλα λόγια. Δεν ξέρεις τα βάσανα του καθένας. Πού ξέρεις, μπορεί να τα αφήσανε και για καλό του. Αφήσει το παιδί έξω το. Στάσου ρε, εδώ βλέπω και ένα φάκελο. Σιγά. Τι λέει, το άνοιξε. Χριστιανέ μου, άμα. Έλα ρε Μίτσο, βγάλε τον αναπτήρα σου εδώ πέρα να δούμε. Κάτσε να πάρει ευχή. Σιγά, με κάψει κιόλας, άντε μπράβο. Είμαι ο Χρήστος Καραδήμας. Η μητέρα μου μ' αγαπάει πολύ, αλλά δεν μπορεί να με κρατήσει. Θέλω να με αγαπάτε το ίδιο. Θα σας αγαπώ κι εγώ. Καλή μας τύχη. Είναι και ομορφούλικο. Εγώ λέω να το πάμε στο τμήμα. Χαμογελάει. Μπορεί να είναι και νηστικό, Ποιος ξέρει πόση ώρα το έχουν παρατήσει εδώ. Εγώ πάντως έχω μια ιδέα, παιδιά. Να το πάμε στο σπίτι να το ταΐσουμε και μετά να το πάμε στο τμήμα, Μπράβο! Ναι, λεφτά για να ταΐσουμε τους άλλους έχουμε. Πάτε ρε, τσιγκούνι, μωρό παιδί είναι, δεν το βλέπεις. Να το πάμε σπίτι. Πρέπει να του βρούμε γάλα και κάτι ζεστό. Αυτό μπορεί να τουρτουρίζει τώρα. Πάμε στο σπίτι. Προχώρα μπροστά. Σιγά μην το ξυπνήσεις. Πετάξου μέχρι το φαρμακείο και φέρε μερικά πράγματα για το μωρό. Άντε ρε παιδάκι μου, πήγαινε γάλατα, πιπερό, πάνες, ό,τι χρειάζεται. Και πες να σου δώσει και κανένα φάρμακο γιατί μπορεί να είναι κρυωμένο το παιδί. Εγώ. Ναι ρε, εσύ ρε. Καλά. Στη γωνία, στο φαρμακείο.
Έλα, Άρη. Φέρ' το μέσα σου και πρόσθεση το τραγκάζι να ανάψω το φως. Σήκωσε τις ρόδες μπροστά, σήκωσε. Έτσι, μπράβο, Αντώνη. Εντάξει, αυτά είναι. Όλα αυτά. Ό,τι χρειάζεται ένα μωρό. Πόσο κάνει? Μια στιγμή. 1563. 563. 1563. Τόσο πολλά. Εγώ τόσο πολλά δεν έχω. Θα στείλω τους άλλους. Κράτησε τα. Άντε, γεια. Έλα, ζεστά το λίγο κούνια. Κάτω λίγο κούνια. Κούνια, μπέλα, κούνια, μπέλα, εσύ, Αντώνη μου, σκέπασε με το να μην κρυώσεις το παιδάκι. Δεν θα είσαι ο Μίτσος, πότε θα? Ξέρω εγώ με αυτόν τον Μίτσο να πάρει και 10 ώρες. Ρουκαμόγελο είναι, Αντώνη μου. Ρουκαμόγελο είναι το καλυμμένο. Πάντως το κεφάλι, πάντως το κεφάλι. Παιδάκι μου, τι κουκλί είναι αυτό. Ποιος τόλμησε και το άφησε στον δρόμο να το σκοτώσει? Πώς θα το βρίσκαμε εμείς τώρα. Άντε ρε Μίτσο, τι έγινε? Τα έφερες τα πράγματα ρε, βρήκες τίποτα? Ναι, δηλαδή όχι, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Δεν κατάλαβα τι μου είπε. Άσε ρε, τα πάω εγώ βρε, άσε. Μια δουλειά σου λέει να κάνεις. Πήγαινε στον κάτι, πήγαινε. Κοίτα, το φοβείς το παιδί, σιγά σιγά, καλά παίζαμε. 1563. Τι είπες? Καλή δουλειά, θέλει ο κόσμος τα παιδιά. Έλα το θείο το λίγο. Τι κάνει το μωράκι. Τα φέρες? Τα φέρα. Έλα να το φροντίσουμε το παιδί. Έφερα πάνω εδώ πέρα, μπιμπερό έφερα, πούδρα έφερα. Τα καλά. Θα τα αλλάξουμε πρώτα. Δεν τα αλλάξουμε. Τι κάνουμε ρε Αντώνη εδώ πέρα, βγάζουμε τούτο εδώ. Μπράβο. Κάτσε κάτι πέρα, ρε, στο καλό σου άχαρε. Μην το φοβείς το παιδί. Όχι. Σήκωσε του, έτσι του βγάλω εγώ το παντελονάκι ρε. Άρε βγάζουν και παπουτσάκια ρε. Παπουτσάκια ρε. Τώρα τι κάνουν εσύ, αυτό τι κάνουν, το βγάζουν. Σιγά σιγά, Έτσι, μπράβο. Έλα Μίτσο, πάρτε καλά. Έτσι το μπράβο Μίτσο. Είναι και αναφοράς ο Μίτσος. Πώς το βάζω, εσύ Αντώνη. Ναι, ξέρει. Πουλάκι του. Να και το βλακάκι. Φόρεσε και δεν έχω. Αυτοί έπρεπε να είναι στα πόστα τους. Κλέφτες θα είναι. Έλα βρε τα μαθαίνεις και με μήπως σε χόρτασε ύπνο μου ρε το τσαμένο μου. Εδώ είσαστε ακόμα εσείς. Ναι, εδώ. Τι είναι αυτό? Όταν το γλυφίδα. Μωρό είναι ρε Μαρία, δεν το βλέπεις? Και πώς βρέθηκε εδώ το μωρό? Δεν βρέθηκε, εμείς το βρήκαμε. Μέσα σε ένα καρότσι εγκαταλειμμένο εκεί πέρα. Σιγά να μην το βρήκες και μες στο καπέλο σου. Άσε Μίτσο, θα τις εξηγήσω εγώ. Παιδιά, πηγαίνετε εσείς, έχετε αργοπορήσει, θα μείνω εγώ. Σωστά. Έχει δίκιο, εγώ θα μείνω. Δίκιο έχει, πηγαίνετε. Εγώ θα μείνω. Πικρός τον έκανα, δεν έχει ζάχαρη καθόλου. Μπράβο ρε Μαρία, τώρα το θυμήθηκες τον ήπιο όλο. Άλλωστε δεν πειράζει, αφού ξέρεις, έτσι το πίνω. Λοιπόν παιδιά, αποφασίσαμε, το μωρό θα το κρατήσουμε εμείς. Το μωρό θα το κρατήσω εγώ. Εσείς όλη την ημέρα είστε με στους δρόμους. Το μωρό είναι όλων μας. Μπράβο, ακριβώς. Και από σήμερα μειωμένο ωράριο, έτσι. Με βάρδιες. Έτσι θα το κρατάμε το μωρό. Με βάρδιες. Με βάρδιες, να το δω και να μην το πιστέψω. Και θα το δεις Μαρία μου και θα το πιστέψεις.
μέρα. Αχ, η καραμούζα, έλα εδώ να κάνω και εγώ. Το μωρά. Πώς έκανε η καραμούζα, πώς έκανε? Πώς έκανε? Έτσι έκανε η καραμούζα. Όπα, έτσι εκεί. Κάνε τουτουτ. Πίσα. Άστα αυτό να πάμε στα φυλάκια. Έλα στο φυλάκι. Μπράβο το φυλάκι. Έλα και ψωμάκι. Μπράβο και το άλλο στα φυλάκι. Ρε γεια σου. Μπράβο το στα φυλάκι. Κάνουμε σήμερα κουφό, όχι. Παράλυτο, όχι. Κουφάλαρο τυφλός, που είναι τυφλός. Ματάκια δεν έχω. Σας παρακαλώ, καλέ μου άνθρωπε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλέ μου άνθρωπε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το άλυρο έξω πάγας, το σπάγκο. Ήρα μου, κοπάτσι. Χαμογέλα, άνοιξε το ματάκι σου, κοίτα. Κοίτα. Έλα. Ωραία το μεράκι μου. Μαμ. Έλα, χαμογέλα στον παπάκο. Έλα, κι άλλο. Έλα λίγο ακόμα. Έλα. Αν. Οπ. Δεν θέλεις άλλο τώρα. Έλα να παίξουμε μπουνίτσες. Έλα. Μπουνιά τώρα. Μπουνιά τον μπαμπά. Έλα. Έλα, μπουνιά. Έλα, παρά. Οπ. Έξε, μπουνιά. Έλα, εδώ, λούτσα. Θα σε κάνω εγώ έναν και θα είσαι ο πρώτος του καράτε, έτσι. Τι να κάνει ρε μπαγάσα τώρα μοναχούλη σου. Άσε, θα έρθω ρε μπαγάσα να σε δω, Έτσι κι αλλιώς ψυχή δεν κυκλοφορεί στον δρόμο. Σου έρχομαι. Δεν θέλεις να παγάσα. Γιατί, έλα αγάπη μου, έλα αγάπη μου, έλα αγάπη μου γλυκιά, έλα αγάπη μου, Μα τι κάνεις εσύ εδώ? Τι έγινε? Μα τρελαθήκατε όλοι σας. Θα το σκάσετε πια αυτό το μωρό από το πολύ φαΐ. Φέρτε εδώ, ας το δει κάτω. Έλα εδώ. Τι συμβαίνει Μαρία μου, τι συμβαίνει, γιατί μου παίρνεις το παιδί? Έλα εδώ. Το πρωί μπαίνω μέσα και τη βλέπω. Τον Αντώνη να ταΐζει το μωρό. Μετά από λίγη ώρα ξαναμπαίνω και τη βλέπω. Το Μίτσο να ταΐζει το μωρό. Και τι δουλειά έχει ο Μίτσος να ταΐζει το μωρό? Τώρα πάλι βλέπω εσένα. Και αυτοί γιατί ταΐζουν το μωρό, Εσύ τι δουλειά έχεις να ταΐζεις το μωρό? Εγώ είμαι πατέρα. Άλλο εγώ, Μαρία μου, άλλο εγώ. Τέλος πάντων, μία είναι η λύση, Μαρία, δεν γίνεται διαφορετικά. Θα βάλω τηλέφωνο. Τηλέφωνο? Ναι, δεν μπορεί να με τρώει η αγωνία εμένα όλη την ώρα. Όχι. Θα βάλω τηλέφωνο και θα σε παίρνω τακτικά να μαθαίνω τι κάνει το αγγελούδι μου. Τι κάνει το αγγελούδι σου, Και για να έχουμε καλό ερώτημα το τηλέφωνο, πού θα το βάλεις? Θα σου κάνει ο ΤΕ ειδική γραμμή στη μέση του δρόμου που είσαι όλη την ημέρα? Ναι, Μαρία, ο ΤΕ. Και πώς? Τι πώς βρε παιδάκι μου, τι πώς βρε, έχω το μέσον εγώ. Άσε, έλα δώστε μου λίγο, σε παρακαλώ. Όχι, δεν θα τον ταΐσω άλλο, όχι. Μην τον ταΐσεις άλλο. Όχι, θα του δείξω εγώ εικονίτσες εδώ πέρα, να μάθουμε γραμματάκια. Έλα. Κοίταξε να δεις εδώ πέρα, κοίτα. Όπα, καραβάκι. Εδώ αγάπη μου, καραβάκι, για να δούμε. Πουλάκια.
χελιδόνι. Και πεταλουδίτσα. Πεταλουδίτσα, και πάπια. Και παπίτσα. Και πάπια. Βεκ. Ναι. Έλα, Σοκράτη. Έλα, Μαρία μου, εσύ είσαι. Συμβαίνει τίποτα με το παιδί? Όχι, μια χαρά είναι το παιδί. Για να σου θυμίσω κάτι να μας πάρεις πήρα. Ναι, παιδάκι μου, θα αγοράσουμε την Ολυμπιακή, ναι. Τι έπαθες βρε ήλιο, σε βάρεσε. Ναι, την Ολυμπιακή και την Toyota. Μη χειρότερα. Ναι, παιδάκι μου, και τις δύο μαζί, σε οποιαδήποτε τιμή. Μη μ' τον Θεό. Ναι. Βεβαίως. Αυτός παλάβαστε, δεν είναι τα καλά. Πάτε. Α, όλα κι όλα. Ο μικρός θα γίνει παλαιστής. Να είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Άκου ρε κατησχέ. Άκου παλαιστής. Μουσικός θα γίνει. Εγώ έχω μεγάλα όνειρα για τον μικρό. Μπετόβεν θα το κάνω. Μπετόβεν, Άντε, Μπαχ. Βρε, ούτε Μπετόβεν, ούτε Μπαχ, ούτε Μπαχ. Βέβαια, ούτε και Σαμσόν. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Το παιδί θα γίνει επιστήμονας, ή γιατρός ή δικηγόρος. Α, εσύ αφήνεις και περιθώρια επιλογής. Αυτό ρε θα πει δημοκρατία. Ναι, δημοκρατία. Κορόιδευε. Είδαμε και κάτι μουσικούς. Εσύ ρε, ξέρεις κλαρίνο. Πού κατάντησες? Στον δρόμο. Άλλο εγώ ρε. Ο μικρός όπως έχει μένει. Παιδιά, αφήστε τους καυγάδες. Είναι ώρα να πηγαίνουμε. Μήτσο πληρώνεις το λογαριασμό, Τι, πάλι κερνάω. Ναι. Τι πάλι κερνάς ρε, από πότε έχεις να κεράσεις? Καλά. Τη βραδιά που βρήκαμε το Χριστάκι. Δεν κέρασα εγώ. Τη βραδιά που βρήκαμε το παιδί ήταν 15 μηνών. Και αύριο γίνεται 5 χρονών. Περνάει ο καιρός. Βρε, ούτε που το κατάλαβα πως πέρασαν τόσα χρόνια. Κι όμως. Πέρασαν, ρε, πως πέρασαν. Ναι. Αύριο το μωρό μου, βρε, γίνεται 5 χρονών. Όχι, είτε μωρό σου. Άκου ρε μωρό του. Ξέρε παιδιά, μάνα, τι κρίνια είναι αυτή με εσάς ρε. Πω. Τέλος πάντων, αλήθεια, δεν μου λες Αντώνη, τι δώρο θα κάνεις εσύ στα παιδιά ρε? Λέγε. Τρελός είμαι να σου πω, να μου κλέψεις την ιδέα. Κοίταξε να δεις. Πάντως εγώ, παιδιά, έχω ένα δώρο σούπερ. Τι έλεγε? Δεν σας το λέω. Τώρα, τι να σου πω. Πλήρωσε το λογαριασμό να φύγουμε. Αυτό που άκουσες. Άντε, ελάτε να αρχίσουμε τώρα, αφήστε τα παιχνίδια. Να ζήσεις Χριστάκι και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Πάρε μια βαθιά ανάσα τώρα και σβήστα. Να ζήσεις αγόρι μου. Μπράβο. Έλα αγόρι μου, άνοιξε τα δώρα σου τώρα. Με τα χεράκια μου την έφτιαξα και σου πάει και το χρώμα. Με γεια σου. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, Χρήστο μου, άνοιξε και το δικό μου τώρα. Γιατί να ανοίξεις το δικό μου θα ανοίξει τώρα. Φέτος έχω εγώ σειρά. Το δικό μου δώρο θα ανοίξει. Έλα αγόρι μου. Α, ώρα για να τσακωθείτε πάλι. Σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Δεν θέλω καβλάδες. Μη τσακώνεστε πια μουρμούρες. Α, τι ωραία! Πολύ ωραία! Σ' αρέσει ο Μπράβο! Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Να ζήσεις. Ευχαριστώ. Έλα Χρήστο μου, άνοιξε και τα υπόλοιπα. Α, δεν χρειάζεται. Και βέβαια, δεν χρειάζεται. Μια ζωή τα ίδια δώρα κάνουμε στο παιδί. Τι, δεν θα τα ανοίξεις. Πάλι. Και εσείς μπάλα του πήρατε, Κι εγώ όταν σας ρώταγα τι δώρο θα πάρετε του παιδιού, εσείς τίποτα. Είναι έκπληξη. Ωραία έκπληξη.
Δεν πειράζει, θα έχω και ποικιλία. Πάντως, εγώ σου έχω μία έκπληξη. Τι έκπληξη. Τι έκπληξη? Α, θέλει υπομονή. Η έκπληξη αυτή είναι για αύριο. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε η έκπληξη? Ωραία. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα! Έλα, γρήγορα. Συγγνώμη. Ναι. Ήρθα να γράψω το μικρό. Θέλω να του πάρω και ό,τι χρειάζεται για το μάθημα. Φόρμα, σήμα, ζώνες. Ζώνη μπορεί να πείτε. Ναι. Μία τελευκή. Τις άλλες με τις εξετάσεις. Εξετάσεις. Δεν πειράζει. Ας τις πάρουμε από τώρα και θα τις περάσει για τις εξετάσεις. Είναι σαΐνι αυτός. Συμπληρώστε το να δω. Μάλιστα. Και... 2, 3, 4. Πάμε πιο ζωή. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Με ζωή, Γάλλη, με ζωή. Τι είναι αυτά. Με το πάνω το χέρι, στρέψε. Έλα. Ας. Ας. Θα τέλος όμως σου φτιάξεις τα χέρια σου. Έλα. Ας. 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 Δεξί πόδι πίσω, ίσως στο μάχη, τι πάνω στο μάχη, κάνει αυτά. Δεν στάση αυτή. Σωστή στάση. Όντως θα μείνεις εσύ. Άρε Χρήστο, τι είναι αυτά. Γι' αυτό σε στέλνω στη σχολή. Καλά που ήμουνα εγώ. Αν ήταν άλλος, αν ήταν εχθρός, αν ήταν κλέφτης, κανένας μαχαιρογκάρτης, κανένας δολοφόνος, τι θα έκανες, Προπόνηση, προπόνηση. Πρέπει να γίνεις άσος. Αλλιώς δεν θα σε αφήσω σε χλωρό κλαρί. Όλο μπροστά σου θα με βρίσκεις. Ή πίσω σου. Εμπρός. Προπόνηση. Προπόνηση. Μπρος. Προπόνηση. Δυναμικό. Γι' αυτό σε στέλνω στο καράτε. Πάμε τώρα μέσα να πάμε. Πάμε. Έρχονται. Ήθελα να ξέρω που είναι τόσες ώρες. Λες και δεν το έχουμε ξαναπεί, Μην απασχολεί το παιδί τόσες ώρες.
10 μήνες ρε παιδάκι μου, το ίδιο βιολί. Καράτε. Τι να το κάνουμε αυτό το παιδί τέλος πάντων. Λες και δεν έχει τίποτα άλλο να μάθει το παιδί. Να μάθει μουσική, να μάθει νότε, να μάθει κλαρίνο, να μάθει γράμματα, να σπουδάσει, να μορφωθεί, να γίνει επιστήμονας. Τι ώρα είναι, παιδάκι. Κοίταξε να δεις. Λοιπόν, τι δώρο θέλεις? Τι, πάλι δώρο. Δεν φτάνει που μου πλήρωσα μαθήματα καράτε, θα μου κάνεις κι άλλο δώρο. Σε λένε και τσιγκούνι. Αλήθεια βρε μπαμπά, γιατί σε λένε τσιγκούνι οι άλλοι δύο μπαμπάδες? Τσιγκούνι, Αυτούς τους τρελούς ακούς. Επειδή δεν τους κερνάω ούζο κάθε μέρα. Και γιατί να τους κεράσω ούζο, γιατί, τους το πρόσταγα. Σε σένα όμως, Χρήστο, νιώθω να χρωστάω. Ένα γιο τον έχω. Εγώ έμεινα ορφανός από μικρός. Και εδώ στην Αθήνα, ξέρεις τι ζούγκλα είναι. Ήμουνα και μικροκαμωμένος. Τι μικροκαμωμένος. Χτυκιάρης ήμουνα. Μόλις έβγαζα μια δεκάρα, έρχονταν οι ελίτες και μου τα κλέβανε. Αφού πρώτα με χτυπάγανε. Έτσι συνήθισα να τα μαζεύω και να τα υπολογίζω πολύ τα λεπτά. Γι' αυτό σε έστειλα στο καράτε. Για να μην έχεις εσύ ποτέ τέτοιο πρόβλημα. Εντάξει. Πω, αργήσαμε. Ποιος ακούει τους άλλους? Πω. Μπα, τη βρήκε ο προκομμένος στην πόρτα. Πέρασε, Χρήστο μου, να καθίσεις να ξεκούραστείς, πέρασε. Είναι η τελευταία φορά αρκετά μονοπόλησες το παιδί. Δεν το βλέπουμε καθόλου τελευταία. Ακού, καράτε. Θα τον προκόψεις εσύ. Αυτό πρόκοψα κιόλας. Δείξ' τους, Χρήστο μου, δείξ' τους. Τι να μας δείξει? Τώρα θα δείξω. Για να δούμε. Τι είναι αυτό? Μαύρη ζώνη ο Χρήστος μου. Μαύρη ζώνη. Μαύρη ζώνη ο Χρήστος, τα μαύρα και τα κακά σου χάλια σήμερα. Μάλιστα, κύριε. Εγώ έκανα θυσίες για το παιδί. Τι θυσίες έκανες, ρε? Καθόμουν και μάθαινε τις τεχνικές επάνω μου. Τι? Μπα, έμαθε τεχνικές απάνω σου. Το τσουβάλι έκανες και σε βουράει ο Χρήστος, ρε. Κοροϊδεύετε. Δείξ' τους, Χρήστο μου, τι έμαθε. Εγώ δεν το είδα καλά. Για ξαναμιλάτε. Τέλος πάντων, λοιπόν, για να σοβαρευτούμε. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε ένα πρόγραμμα στη ζωή μας, έτσι. Εγώ προτείνω τις ημέρες του παιδιού να τις μοιραζόμαστε. Συμφωνώ. Δευτέρα και Τετάρτη θα το έχω εγώ. Γιατί Δευτέρα και Τετάρτη? Γιατί τότε έχουν μάθημα στο 2. Πάλι τα ίδια, τέλος πάντων. Δευτέρα και Τετάρτη ο Αντώνης. Τρίτη και Παρασκευή ο Μίτσος. Πέμπτη και Σάββατο εγώ. Σ' αρέσει το πρόγραμμα, κύριε Μίτσο μου? Καλό είναι. Λοιπόν, η Κυριακή θα είναι ελεύθερη για τον Χρήστο να διαλέξει να πάει με όποιον θέλει. Τι λες, Χρήστο μου? Ό,τι πείτε εσείς. Εγώ όλες σας αγαπώ το ίδιο. Το ίδιο. Χρήστο, είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Περίμενε λίγο, Μία έκπληξη. Έκπληξη. Τρελαίνουμε για τις εκπλήξεις. Τι είναι? Άνοιξέ το και θα δεις. Ωραίο κουτί. Άνοιξέ το. Α, είναι πολύ όμορφο. Σε ευχαριστώ. Τώρα εδώ και το άλλο εκεί. Πιάσουμε αυτό. Δοκίμασε. Τι ήταν αυτό? Τι πάθαμε? Τίποτα δεν πάθαμε. Τι πάθαμε? Εμείς φεύγουμε. Είναι ώρα να πάμε στο 2. Γεια σας. Ο Μέγας Μαέστρος. Και ο Μπετόβεν Τζούνιορ.
Λοιπόν, αγόρι μου, πώς σου φάνηκε το πρώτο μάθημα? Καλά ήτανε. Σε λίγο καιρό θα έχεις γίνει ξεφτέρι. Θα παίζεις κλαρίνο και θα αναστενάζουν γύρω τα βουνά. Πολυκατοικίες θέλω να πω. Και εγώ στο χωριό μου από μικρός άρχισα να παίζω κλαρίνο. Δεν είχα αφήσει πανηγύρι για πανηγύρι και γάμο για γάμο. Ήμουν φίρμαξε στο χωριό εδώ. Μέχρι που αρχίσανε και μου λέγανε διάφορες έτσι. Μου λέγανε κατέβα κάτω στην Αθήνα να γίνεις φίρμα, να βγάλεις δίσκο και να γίνεις φίρμα. Και έβγαλες δίσκο. Κάτσε να στα πω. Δίσκο έβγαλα, αλλά όχι μουσικής, ελεημοσύνης. Όχι και δίσκο, καπέλο έβγαλες. Τότε δεν ήταν στη μόδα το κλαρίνο. Όλα τα νυχτερινά κέντρα γύρισα. Τι να το κάνουμε, λέει το κλαρίνο. Είχα μακριά μαλλιά, ήξερα να γρατζουνάω κιθάρα, ήξερα να χορεύω σέι. Δεν ήξερα. Δεν υπήρχε λοιπόν δουλειά για μένα. Και εγώ τότε, μπαμπά, γιατί μαθαίνω κλαρίνο? Πώς θα βρω δουλειά? Αν το πάθημα μου έγινε μάθημα. Γι' αυτό σε στέλνω στο οδείο, για να έχεις ένα χαρτί στα χέρια σου. Τότε πάνω στην απελπισία μου μέχρι και στην κρατική ορχήστρα πήγα. Πού είναι τα χαρτιά σου? Δεν έχεις δίπλωμα? Οδείο δεν τέλειωσες? Πού να τελειώσω οδείο? Στα βουνά και στα λαγκάδια? Ναι, μπαμπά, αλλά στους δρόμους πώς κατάντησες? Πώς σκέφτηκες να βγάλεις καπέλο? Δεν το σκέφτηκα εγώ, αγόρι μου. Άλλοι το σκεφτήκανε. Μια μέρα εκεί που γύριζα απογοητευμένος, που δεν μπορούσα να βρω πουθενά δουλειά, κάθισα σε μια γωνιά, έβγαλα το καπέλο μου στην τύχη και άρχισα να παίζω έτσι για να μου περάσουν τα ντέρπια. Και τότε οι περαστικοί άρχισαν να ρίχνουν ψηλά στο καπέλο. Τα χάσα εγώ. Δεν ήξερα τι να κάνω. Παίρνω τα ψηλά και ήταν και κάμποσα. Και πάω σε ένα τυροπιτάδικο. Μια τυρόπιτα του λέω. Μου δίνει αυτός ένα κομμάτι. Ολόκληρο του λέω. Όλο το ταψί. Το παίρνω, κάθομαι σε μια γωνιά και άρχισα να τρώω. Και όπως έτρωγα σκεπτόμουν. Αντώνη, βρήκες δουλειά. Από τότε έτσι βγαίνει το μεροκάματο. Και στο χωριό, ξαναπήγες στο χωριό? Πού να ξαναπάω στο χωριό, Χρήστο μου? Να με αρχίσουν με τις λεμονόκουπες? Τι να τους πω? Ότι αντί για φίρμα έγινα ζητιάνος? Αλλά εσύ θα γίνεις μεγάλος μουσικός. Στο υπόσχομαι εγώ. Ένα γιο τον έχω. Ωραία είναι το πάρκο, Χρήστο μου, αλλά κάθε Σάββατο εδώ. Α, να το παγκάκι μας. Τι? Είναι πιασμένο. Α, μη σε νοιάζει, μη σε νοιάζει, ο Σοκράτης είναι εδώ. Κράτα. Κύριε, φύγετε. Γιατί? Να, έρχεται ο πατέρας της από εκεί πέρα, έρχεται. Τι λέει? Άντε χάσου ρε Σάρλα. Ο πατέρας μου έχει πεθάνει εδώ και 10 χρόνια. Συγγνώμη. Αποτύχαμε. Όχι, δεν αποτύχαμε. Άσε, ο Σοκράτης είναι εδώ. Τώρα, περίμενε και θα δεις. Έλα, κορίτσι μου, να σου φιλήσω. Τι έπαθες? Δεν βλέπεις, ένα 50.000. Πού το? Εδώ ήτανε. Παίρνει το πήρα, σήκω να ψάξω. Έλα, κοράκι μου, έλα. Σαΐνει ο πατέρας σου, Έλα, άξιος. Πανάξιος. Μπράβο, έλα, να μην κρυώσεις εδώ πέρα, να δούμε γιατί καλή ψύχρα.
Κοίταξε τους άλλους ψάχνουν ακόμα το 5.000. Λεβέντη μου, εσύ, Λεβέντη μου. Δεν μου λες ρε Χριστάκη, τόσο πολύ σ' αρέσει εδώ πέρα, Είναι το αγαπημένο μου μέρος. Ναι. Άμα δεν ζούσα μαζί σας, εδώ θα ήθελα να ζω. Μαζί με τα δέντρα και τα ζώα του κήπου. Και μου θα κοιμώσουν, αγοράκι μου. Και τι θα τρώγες, θα κοιμώσουν στο παγκάκι μήπως? Γιατί, πειράζει? Μα πειράζει, λέει. Κάνει κανένα ψοφόκρι εδώ το βράδυ, μια παγωνιά, Χριστάκη μου. Άσε ρε Χριστάκη. Εσύ είσαι τυχερός, αγόρι μου. Έχεις ανθρώπους που σ' αγαπάνε, έχεις σπίτι. Αλίμονο σε κάτι άλλο. Εσύ? Εγώ? Τι, εγώ? Εσύ δεν έχεις ανθρώπους που σ' αγαπάνε? Εκτός από μένα εννοώ. Ναι, πώς? Τον Αντώνη, το Μίτσο. Οικογένεια δεν έχεις? Οικογένεια. Πού να τη βρω, Χριστάκη μου, την οικογένεια? Η μάνα μου την έχασα όταν ήμουν μωρό, ούτε που τη θυμάμαι καθόλου. Αδέρφια δεν έχω. Ο πατέρας μου ξεμυαλίστηκε από μια τρελοτουρίστρια. Ήτανε, λέει, κυνηγός ταλέντων και τον πήρε στο Χόλιγουντ να τον κάνει αστέρι το κινηματογράφο. Το πόσα λεφτά ξόδεψα στο σινεμά δεν μπορεί να φανταστείς από τότε. Στο σινεμά? Ναι, πήγαινα να δω όλες τις αμερικάνικες ταινίες, μπας και τον δω να παίζει πουθενά, αλλά... Αλλά τζίφος, Τζίφος, αγόρι μου, τέλος πάντων, εσύ είσαι τυχερός, ρε. Έχεις έναν πατέρα που σ' αγαπάει και σε λατρεύει, αγόρι μου. 3 έχω. 3. Α, ναι, 3. Ωραία. Εσύ, άμα το ξέχασα, ρε, σου έχω μια έκπληξη, έλα. Έκπληξη? Ναι, κοίταξε να είσαι εδώ πέρα. Τι σου πήρα, για να μάθεις, ρε, να μορφωθείς, ρε, να γίνεις δικηγόρος, ρε, εσύ. Δικηγόρος? Μα εσύ την Πέμπτη ήθελες να γίνω γιατρός. Γιατρός? Δεν πειράζει, ρε, Χριστάκη μου, τώρα τι γιατρός, τι δικηγόρος, το ίδιο δεν κάνουμε. Μπράβο, ρε, εσύ. Μπράβο, ρε, Χριστάκη. Πώς δεν το είχα φανταστεί νωρίτερα. Και γιατρός και δικηγόρος, Δεν πιστεύω να κρυβαθείς. Όχι. Αγόρι μου, πεινάς, να πας, σου πάρει κάτι να φας. Όχι, ευχαριστώ. Εντάξει, ωραία. Αχ, τι ωραία. Αχ, Χριστάκη μου, Λεβέντη μου. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Πιάσαμε το 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107. Μου πήραν την τσάντα! Τσαντάκιδες, πιάστε τους! Τσαντάκιδες, τα λεφτά μας! Βοήθεια, τσάντα μας, βοήθεια! Ο πρώτος μεγάλος του καράτε! Αφήσου τους γράσεις σε μένα! Φέρνεις τα δωρές σου, γλάνε! Πάρ' το κάτω πρώτος! Πάνε όλοι και οι τρεις! Μπράβο, Χρήστο μου! Να, τη φέρνει η κυρία μου την τσάντα, τη φέρνει! Μπράβο, Χρήστο μου! Μπράβο! Ευχαριστώ πολύ, Μπράβο, αγόρι μου! Είδες, αγόρι μου,
Μπράβο. Λεβέντι για το μπράτσο. Σώμα, Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Έλα να μην αργήσεις, αγοράκι μου. Να προλάβεις. Και όπως είπαμε, να μην βγάλεις το μπουφάλι γιατί κάνει ψύχρα. Να προσέξεις να μην χτυπήσεις, όχι πολλά τρεξίματα. Να κάνετε κανένα ήσυχο παιχνίδι. Και να φας όλο το φαγητό έχουμε βάλει τη Ζάνα, έτσι. Και μην τυχόν και πλησιάσει στη θάλασσα και σε πάρει κανένα κύμα. Βρε στον Παρνασσό πάει το παιδί, πού θα τη βρει τη θάλασσα. Το κλαρίνο το πήρες μαζί σου. Το πήρα, το έχουμε στη Ζάντα. Καλή διασκέδαση, αγόρι μου. Λεφτά πήρες. Πήρα. Άντε, γεια σας. Να προσέξεις, να προσέξεις. Γεια σου, αγόρι μου. Τι τις θέλουν αυτές τις εκδρομές, ρε παιδιά, όλη την ημέρα θα μας φάει η αγωνία. Μην το γκρουσουζεύεις το παιδί. Να σου πω, άλλη φορά να μην το σιδερώσω αυτό το ρημάδι, αφού ξέρεις τι δουλειά κάνω. Θα στο δίνω από το σκηνή να βρω την ησυχία. Καλύτερα. Έπαιξα εγώ, ορίστε. Βάλε, κοίταξε να δεις. Παλέ, ρίχνεις μέσα κακό πείραμα, είναι δυνατό. Έχεις κι άλλο. Δεν ρίχνεις εσύ. Έλα ρε Μαρία. 10 φορές έχω μάθει ακόμα. Τώρα, ορίστε. Ατού. Βάλε. Α, δεν ξέρω. Τι έγινε, αγόρι μου. Καλά. Λοιπόν, πώς τα πέρασες σήμερα. Ήταν ωραία στην εκδρομή. Πολύ ωραία. Γυμνάστηκες καθόλου. Αμέ. Διάβασες, αγόρι μου, διάβασες. Φυσικά. Κλαρίνο, όπως δεν έπαιξες. Κλαρίνο. Τους κούφανα όλοι. Βρε, έπαιξες κανένα καλό παιχνίδι, διασκέδασες με τους φίλους σου, αυτό η σημασία. Ναι, αμέ. Πεινασμένο σε βλέπω. Δεν έφαγες το φαγητό στο μεσημέρι. Το έφαγα. Έφαγα και παγωτό. Αγόρι μου, είναι χειμώνας, πρόσεχε. Θα κρυώσει ο λαιμός σου. Προσέχω, μπαμπά. Εσείς πώς θα περάσετε σήμερα. Εμείς πώς να τα περάσουμε τα συνηθισμένα. Α, να μιλάς για τον εαυτό σου. Εσύ μπορεί να πέρασεις συνηθισμένα, εγώ όμως όχι. Δηλαδή τι έγινε. Τι έγινε? Θαύμα έγινε. Τι θαύμα. Εκεί που έπαιζα το κλαρίνο. Λέγε, μας έσκασες. Καθόσαστε καλά. Καλά καθόμαστε, για λέγε. Εκεί λοιπόν που καθόμουνα και έπαιζα το κλαρίνο, ήταν ένα σκοινί δίπλα μου. Πω. Πραγματικό θαύμα, Αυτό ήταν όλο. Αφήστε το να συνεχίσει. Το σκοινί ήταν δίπλα μου. Μόλις άρχισα λοιπόν να παίζω το κλαρίνο, το σκοινί χόρευε. Το σκοινί άρχισε να χορεύει. Μάλιστα, το σκοινί. Ρε Αντώνη, σοβαρά τα λες αυτά. Πολύ σοβαρά. Δεν μου λες, Αντώνη, πόσα ούζα κοπάνισε σήμερα. Κανένα. Ρε Μίτσο, ρε παιδιά, αυτός μιλάει σοβαρά. Και δεν μου λες, Αντωνάκη, παίζοντας και χορεύοντας το σκοινί πόσο ψηλά ανέβηκε. Το σκοινί σηκώθηκε κάμπος. Μόλις άρχισα να παίζω το κλαρίνο, το σκοινί χόρευε στους ρυθμούς της μουσικής. Σαν τους φακίριδες δηλαδή. Μπράβο Αντώνη, και εμείς σε είχαμε αδικήσει. Μπράβο ταλέντο Αντώνης. Μεγάλο ταλέντο ο Αντώνης. Θα κάνει όνομα ο Αντώνης. Αντώνη, θα μας εγκαταλείψεις τώρα. Θα μας εγκαταλείψει. Βέβαια, με τέτοιο ταλέντο στους δρόμους της Αθήνας θα αδικείτε. Αντώνη μου, δεν πρέπει τώρα εσύ το ταλέντο σου να το αφήσεις ανεκμετάλλευτο, Πρέπει να πας σε ένα τσίρκο, παιδί μου. Εσύ να παίζεις εκεί πέρα, να κάνεις περιοδίες, να παίζεις για τις αρκούδες, να παίζεις εκεί πέρα για τις κόμπρες που θα βγάζουν το κεφάλι τους έτσι. Με συγχωρείς. Άντε, παίξτε.
Παιδιά, να σοβαρευτούμε. Τι ώρα είναι η συνάντηση, άδε? 1:30. Λέω να πάω εγώ. Τα αστείευεσαι, βέβαια. Εγώ θα πάω. Γιατί δεν πας? Έλα, ρε παιδιά, σταματήστε την κρίνια. Εγώ όπως βλέπω τα πράγματα θα πάμε και οι τρεις. Γιατί και οι τρεις ενδιαφερόμαστε για το πώς πάει το παιδί. Να πάμε. Λοιπόν, θα πάμε αύριο στο σχολείο και οι τρεις. Το λογαριασμό, παρακαλώ. Είναι πληρωμένο. Ο Χρήστος. Αυτός θα πλήρωσε το λογαριασμό. Εσείς, μπας και πλήρωσε το λογαριασμό για να μας καλοπιάσει για αύριο. Θα είναι χάλια η βαθμή του, θα το δείτε. Άντε, χαίρευτε, τι λες από εκεί πέρα. Για πατεώνα και αρχιψέφερο το πέρασε στο παιδί, βρε. Το παιδί, βρε, το παιδί μοιάζει εμένα, βρε. Είναι μόρφης, ρε. Είναι ζήκης, ρε. Χριστάρα μου. Θα φύγουμε. Άντε, πάμε. Έλα, Χρήστο, πάμε. Όχι, θα περιμένω. Ποιος θα περιμένει? Τους μπαμπάδες. Ποιος? Τους μπαμπάδες. Δηλαδή πόσους μπαμπάδες έχει? Τρεις. Και γιατί έχω μόνο ένα? Ξέρω. Αν δεν είπαμε εδώ που αδικήθηκα. Άκου αυτός να έχει τους μπαμπάδες και εγώ να έχω μόνο ένα. Χριστάκι μου, μας περίμενες πολύ, αγόρι μου. Όχι, μόλις σχολιάσαμε. Αυτός φταίει, ώσπου να δες τη γραβάτα αργήσαμε. Άντε, πάμε. Πού πάμε? Εγώ δεν θα το φιλήσω το παιδί. Χριστάκι μου, σκύψε. Άντε, φύγε. Έλα κι εγώ. Θα μας περιμένεις εδώ, έτσι. Όχι, στο Βρυτάνι. Χαίρετε. Γεια σας. Είμαι ο πατέρας του Χρήστου Καραδίμα. Θα ήθελα να δω τον κύριο Διευθυντή. Ήθελα να μάθω για το γιο μου. Καθίστε. Ευχαριστώ. Μια στιγμή να σας αναγγείλω. Μάλιστα, ναι, κύριε. Ναι, μισό λεπτό. Εμπρός! Ναι, κύριε Διευθυντά. Μισό λεπτό, μια στιγμή. Τι σημαίνει το σκηνικό? Κύριε Διευθυντά, είναι εδώ ο πατέρας του Χρήστου Καραδίμα. Μια στιγμή να τελειώσω το τηλεφώνημα με τον κύριο επιθεωρητή και θα σας ειδοποιήσω να του πείτε λάκι. Μάλιστα. Ναι, κύριε επιθεωρητά. Μάλιστα. Όχι, η προσφορά των θρανίων νομίζω πως είναι πάρα πολύ συμφέρουσα. Χαίρετε. Χαίρετε. Είμαι ο μπαμπάς του Χρήστου Καραδίμου. Του Χρήστου Καραδίμα. Μάλιστα, του Χρήστου Καραδίμα. Έχετε πρόβλημα ακοής? Καλά, μια στιγμή. Έχω εδώ και την προσφορά του εργοστασίου του κυρίου Βδελόπουλου. Μισό λεπτό. Τι είναι πάλι, Δεσποινής μου? Είναι εδώ ο πατέρας του Χρήστου Καραδίμα. Μα δεν σας είπα, Δεσποινής μου, να τελειώσω το τηλεφώνημα? Μου το είπατε και προηγουμένως αυτό. Και θα σας ειδοποιήσω εγώ. Λοιπόν, άντε, πηγαίνετε. Μάλιστα. Πηγαίνετε. Ναι, κύριε, μάλιστα, ναι. Είμαι ο πατέρας του Χρήστου του Καραδίμα, θέλω τον διευθυντή. Τι πάθατε? Σας είπα, θέλω τον διευθυντή. Τι κάθεστε, δεν μ' ακούσατε? Γρήγορα, βιάζομαι. Τι σημαίνει, Δεσποινής μου? Να ξέρετε, ήρθε ο πατέρας του. Μη μου πεις ο πατέρας του Χρήστου του Καραδίμα. Ναι, είναι στο χώλ και οι τρεις. Και οι τρεις? Τρεις. Όχι, κύριε επιθεωρητά, συγγνώμη, αυτό είναι δικό μας, ναι.
Ένα θέμα προέκυψε εδώ πέρα. Ωραία. Τρελοκομείο, κύριε Διευθυντά. Ναι, θα σας πάρω αργότερα. Πηγαίνετε. Ναι, θα σας πάρω αργότερα. Ευχαριστώ. Περάστε. Περάστε. Χαίρετε, κύριε Σοκράτη. Χαίρετε, κύριε Διευθυντά. Τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Εσείς? Και εμείς μια χαρά. Μάλιστα. Κύριοι. Είμαι ο μπαμπάς του Χρήστου Καραδίμα. Εγώ είμαι ο πατέρας του Χρήστου Καραδίμα. Μάλιστα. Κύριε Σοκράτη. Δυστυχώς, κύριε Διευθυντά, τον μοιράζομαι. Μάλιστα. Καθίστε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν. Πώς πάει το παιδί, κύριε Διευθυντά? Α, το παιδί. Μάλιστα. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Είναι διαμάντι παιδί. Διαμάντι σε όλα. Πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Πρέπει να είστε υπερήφανος, κύριε Σοκράτη. Με συγχωρείτε, ήθελα να πω υπερήφανοι. Άριστος σε όλα, Μήπως, κύριε Διευθυντά, έχει καμιά αδυναμία στα μαθηματικά, στη χημεία? Τίποτα. Είναι πολύ καλός σε όλα. Πάρα πολύ καλός. Και στη γυμναστική? Στη γυμναστική, είναι το παιδί, είναι πάρα πολύ, έχει ωραίο σώμα, είναι πολύ ευέλικτος. Κάνει και καράτε, ξέρετε. Στην οδική? Και στην οδική πάει πάρα πολύ καλά, κύριε. Ξέρετε, το πηγαίνω στο οδείο. Μαθαίνει κλαρίνο. Μπράβο! Πολύ καλά κάνετε. Και τώρα να σας δώσω τους βαθμούς του παιδιού, κύριοι πατεράδες. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Αντίο σας. Χαίρετε. Με συγχωρείτε. Το καπέλο μου. Χαίρετε. Να είστε καλά, κύριοι. Χριστάκη μου, συγχαρητήρια! Έλα να πάρει κι άλλο σειρά, Μπράβο, συγχαρητήρια. Είμαι κι εγώ εδώ. Μπράβο. Άντε, πάμε. Να σας κεράσω από μία πάστα special. Τι είπε? Να κεράσει, λέει, μία πάστα. Ο Μίτσος θα κεράσει πάστα. Τι άλλο θα ακούσουμε σήμερα? Σήμερα κερνάω εγώ. Ο γιος μου έσκησε. Ο πρώτος μαθητής υποδάσκαλος. Εγώ κερνάω. Ο γιος μου είναι και ο πρώτος. Και κοίτα ρε κάτι άνθρωποι. Μια φορά είπα και εγώ να κεράσω και αμέσως να μου κλέψουν την ιδέα. Πάντως σήμερα κερνάω εγώ. Ο δικός μου γιος είναι πιο καλύτερος και από τον γιο σας. Αυτός τρελάθηκε εντελώς, ρε. Ποιος δικός σου γιος, ρε, ξεμοραμένε? Τον ίδιο γιο δεν έχουμε. Τόση μήτανε. Μπράβο, αγόρι. Θέλεις κι άλλο καμάρι μας? Όχι, ευχαριστώ. Αλλά μπορώ να πάω να παίξω λίγο μπαμπά. Να πας. Απίθανο είναι. Σ' άρεσε, βέβαια. Όταν πληρώνει ο Μίτσος, σ' αρέσει. Κοίταξε τι ωραία κλωτσάει την μπάλα, κοίταξε. Και τι ωραία που την αποκρούει. Και είναι και όμορφο το άτιμο, Μου μοιάσε. Και τι ωραίο σώμα. Το χαμόγελο ήθελα να πω. Κοίτα, ευληγησία. Και τι ωραίος χαρακτήρας, ρε. Ευγενικός. Καλόψυχος. Καλλιτεχνική φύση, εμένα μοιάζει. Και μ' αγαπάει, Εμένα αγαπάει. Όλους μας αγαπάει. Αυτό το παιδί είναι... Δώρο Θεού. Ναι, μπράβο. Δώρο Θεού. Το λογαριασμό.
Πόσο κάνει? 480. Ωραία. Μίτσο 480. Άκουσα. Επιμένεις να κεράσεις, έτσι. Τα αρέσει τα δικά σας παρακαλώ. Ευχαριστώ. Τι είπε? Τα αρέσει τα δικά του. Να βρε Μίτσο. Και πού να ακούσετε και το άλλο. Δηλαδή, ποιο άλλο. Αποφάσισα να μετακομίσουμε σε ένα μεγαλύτερο σπίτι πιο άνετο. Άντε ρε. Έχουμε έρξει για αστεία τώρα. Άσε μας από εκεί. Ρε Μίτσο, πού θα βρούμε τα λεφτά εμείς να πάμε σε μεγάλο σπίτι. Τα λεφτά μη σας νοιάζει. Εγώ είμαι εδώ. Και πού τα βρήκες τα λεφτά εσύ? Κέρδισε κανένα λαχείο? Όχι στο λαχείο. Τότε όταν εγώ μάζευα οικονομίες, εσείς τσιγκούνι με κατεβάζατε, σπαγκοραμένο με ανεβάζατε. Είδατε τώρα, εγώ μάζεψα τα λεφτά και θα πάρω το σπίτι. Για το παιδί μας. Για να είναι ευτυχισμένο. Σοβαρά ρε Μίτσο. Σοβαρά ρε Μίτσο. Σοβαρότατα. Μπράβο ρε Μίτσο. Μπράβο ρε Μίτσο, και εμείς είχαμε παρεξηγήσει. Άρε Μίτσο, με συγκίνησες ρε. Μπράβο, κοίτα απόκρουση. Γι' αυτό τον έστειλα εγώ στο καράτε. Είδατε αποτέλεσμα. Είδατε αντανακλαστικά. Είδατε δύναμη και πειθαρχία. Τι υπάκουο παιδί που έγινε. Δεν έχεις δίκιο μου φαίνεται. Όλοι βοηθήσαμε σε αυτό, Κάναμε ένα τέλειο παιδί γιατί είμαστε μια τέλεια ομάδα. Οι τέλειοι γονείς. Ματάκια δεν έχω. Ματάκια. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου τα ακούω. Ψυχή δεν υπάρχει. Όπως σήμερα. Δεν πάμε καθόλου καλά. Ωχ, πάλι προβλήματα θα έχουμε. Λοιπόν, εσύ δεν θα βάλεις ποτέ μυαλό, Καλώς το φίλο μου. Τι χαμπάρια. Σήμερα είσαι τυχερός. Πώς από εδώ? Ήρθα για να με βοηθήσεις. Είδες που στα έλεγα εγώ, Μόλις έχεις ανάγκη από κάποια χάρη, που θα τρέξεις στο φίλο στο Σοκράτη. Σκύλος χάνεται, που θα τρέξεις στο φίλο στο Σοκράτη να στη βρει, Τσάντα χάνεται, που θα τρέξεις στο φίλο στο Σοκράτη να στη βρει. Άστα αυτά. Δεν μου λες. Πριν από 11 χρόνια σε αυτό το πόστο δεν ήσουν. Μπα, τώρα είναι πόστο, πριν ήταν γειτονιά. Πρέα στις φλιαρίες τα πράγματα είναι σοβαρά. Δεν χάθηκε ούτε τσάντα ούτε σκύλος. Τότε χάθηκε τρόλεϊ, Όχι. Παιδί. Παιδί, τι παιδί? Δηλαδή όχι ακριβώς χάθηκε. Το εγκατέλειψαν και κάποιοι το βρήκαν. Το βρήκαν? Μα τι σου λέω τόση ώρα. Πριν 11 χρόνια και... Και τώρα οι γονείς του το θέλουν πίσω. Το θέλουν κοντά τους. Το μωρό? Ποιο μωρό? Τώρα θα είναι περίπου 13 χρονών Σοκράτη. 13 χρονών? Γι' αυτό ήρθα σε σένα. Μήπως ξέρεις κάτι, μήπως άκουσες τίποτα τότε? Λέω για το μωρό. Μήπως άκουσες κάτι? Μα τι έχεις? Εσύ τρέμεις. Βάρεσε ο ήλιος. Ποιος ήλιος, Σοκράτη, αφού έχει συννεφιά? Βάρεσε ένα σύννεφο. Τέλος πάντων, αν ακούσεις κάτι, αν μάθεις κάτι, θέλω να με ειδοποιήσεις. Εντάξει?
πάρουν οι γονείς του? Τι σου λέω τόση ώρα, βρε Μαρία. Τους το έλεγα όλη την ώρα. Πάμε, βρε παιδιά, να φτιάξουμε τα χαρτιά. Να του κάνουμε την υιοθεσία. Τίποτα αυτή. Όλο αύριο, αύριο. Ορίστε. Έφτασε το αύριο και μας πλάκωσε. Στάγι μου, εσύ τι λες? Θες να πας με τους αληθινούς σου γονείς? Εγώ με τους γονείς μου μένω, με τους μπαμπάδες μου. 3 μπαμπάδες μου φτάνουν. Και σου περισσεύουν. Αυτοί όμως είναι οι πραγματικοί σου γονείς. Μπορεί να είσαι πιο ευτυχισμένος μαζί τους. Πιο ευτυχισμένος? Με εσάς είμαι ευτυχισμένος. Ωραία λοιπόν. Έληξε το θέμα. Εγώ το γιο μου δεν τον αφήνω να πάει πουθενά. Θα μείνει μαζί μας. Ναι, έτσι πρέπει. Το παιδί να μείνει με εμάς. Εμείς το αγαπάμε και μας αγαπάει. Αλλά η αστυνομία... Τι με κοιτάς έτσι? Εγώ... Εσύ τα έκανες όλα λοιπόν. Όλα? Τι όλα, τι έκανε? Εγώ τα είχα καταλάβει όλα. Δεν είχε πει ότι θα μας αγοράσει σπίτι για να μείνουμε? Ναι. Φαίνεται ότι μετάνιωσε ο Τσιγκούνης και πήγε στην αστυνομία και κάρφωσε το παιδί, το έχουμε εμείς, για να μην το πληρώσει. Εγώ βρε που τον κανάκευα, που τον μεγάλωσα. Εγώ που θα έδινα και τη ζωή μου για το παιδί. Εγώ θα τον κάρφωνα στην αστυνομία. Αντώνη, τρελάθηκες εντελώς. Τι μπαρούφα πέταξες? Συγγνώμη ρε Μίτσο. Δεν ξέρω τι με έπιασε. Μέσα στην απελπισία μου καταλαβαίνεις. Δεν πειράζει. Όλοι αναστατωμένοι είμαστε με αυτό που μας βρήκε. Και να μην σας το έλεγα, ρε παιδιά, και να μην σας το έλεγα. Πάμε για τα χαρτιά, πάμε για τα χαρτιά. Άσε τα χαρτιά, τώρα τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Αύριο το πρωί θα πάμε στην αστυνομία να τους πούμε την αλήθεια. Μα έτσι ίσως μας το πάρουν το παιδί. Εγώ λέω να το κρατήσουμε κρυφό. Έλα βρε Αντώνη, να το κρατήσουμε κρυφό. Ολόκληρο παιδί τι είναι? Σοκολάτα να την κρύψουμε? Ωραία. Τότε να το πάρουμε και να πάμε στο χωριό μου. Εκεί πάνω δεν πρόκειται να το βρει κανένας. Να πάμε όλοι στο χωριό. Εκεί θα έχει και καθαρό αέρα. Ναι, να πάμε. Δεν έχω ξαναπάει σε χωριό. Θα είναι ωραία. Όλοι μαζί. Έλα Χριστάκη μου, μη στεναχωριέσαι. Αύριο το πρωί όλα θα είναι μια χαρά. Πω, 2 η ώρα. Έλα αγόρι μου, πήγαινε για ύπνο να ξεκουραστείς. Καληνύχτα αγόρι μου, καληνύχτα. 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 Καλή του νύχτα. Πού να τη βρει? Άντε ας πηγαίνω κι εγώ. Κουράγιο βρε παιδιά, κουράγιο. Καληνύχτα. Λοιπόν, πότε φεύγουμε για το χωριό μου? Άσε ρε Αντώνη, φεύγουμε για το χωριό σου. Δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα δεν γίνεται. Το ξέρετε πόσο τα αγαπάω και το λαχταράω αυτό το παιδί, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται τίποτα. Δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να το στερήσουμε από τους αληθινούς του γονείς. Από τη μητέρα του. Μπορεί να είναι πιο ευτυχισμένος εκεί, κοντά σε μια αληθινή οικογένεια. Μα το παιδί είπε πως είναι ευτυχισμένο μαζί μας. Ναι, έτσι είναι. Για το καλό του. Πρέπει να φροντίσουμε για το καλό του παιδιού. Μας τιμώρησε ο Θεός. Κοροϊδεύαμε τον Κοσμάκη τόσα χρόνια. Ίσως να έχεις δίκιο. Αλλά είμαστε τόσο ευτυχισμένοι με το παιδί. Αυτό το παιδί ήταν δώρο Θεού. Ναι. Έτσι είναι. Ή ήμασταν εμείς πριν βρούμε το παιδί? Τίποτα. Απ' την ώρα όμως που το βρήκαμε, βάλαμε όλοι ένα σκοπό στη ζωή μας. Να τον δούμε να μεγαλώνει, να γίνεται ένας σωστός άνθρωπος. Δυνατός. Καλός μουσικός. Σπουδαίος επιστήμονας. Όλους μας άλλαξε αυτό το παιδί. Ναι. Και ειδικά εσένα.
Μέχρι και πάστα κέρασες. Μόνο πάστα. Εδώ μας έταξε ολόκληρο σπίτι. Ένα σπίτι για το παιδί μας. Και εμάς. Τώρα... Φτάει η ώρα, ρε παιδιά. Από ό,τι κατάλαβα δεν βγάζουμε τίποτα με την κουβέντα. Αντί να μας τρώει το σαράκι όλη την ημέρα, εγώ λέω να πάμε στο τμήμα να δούμε τι μπορεί να γίνει. Τι κάνεις, εσύ ποτέ δεν έπινες? Ποτέ δεν έπινα και ποτέ δεν καπνίσα, αλλά τώρα και πίνω και καπνίσω. Λοιπόν, πάμε μέσα στο δωμάτιο του παιδιού. Ναι, για να του πούμε τα ευχάριστα. Το παιδί τι έγινε, το παιδί? Τα πράγματά του εδώ. Έφυγε. Πού είναι το παιδί? Φτάνει η ώρα το πρωί. Σίγουρα το έσχασε χθες το βράδυ. Θα μας άκουσε που θέλαμε να τον δώσουμε. Εμείς θέλουμε. Πού είναι τώρα το παιδί μας? Λοιπόν, γρήγορα, ξαμονηθούμε στους δρόμους να τον βρούμε. Ναι. Πάρε το σακάκι, πες το σακάκι. Πάμε, ραντεβού εδώ, ναι. Κοντεύει να ανοιχτώσει και ακόμα να φανεί και κανένα ψοφόκριο έξω παναθεμά του. Πού να πήγε το βλογημένο? Τρέλα μου έρχεται. Πού είναι τώρα το παιδί? Τι να κάνει μόνο του μέσα στο κρύο και στο σκοτάδι? Εγώ δεν αντέχω άλλο. Φεύγουμε να ξαναψάξουμε. Αλλά πού? Πάμε πάλι. Σίγουρα, σίγουρα. Στο λόφο πήγα, στο σινεμά πήγα, στο πόστο πήγα. Στο πάρκο. Στο πάρκο δεν πήγα. Ναι, εκεί σε πάω. Ξημέρωσε και ακόμα να φανεί. Ποιος από τους δύο? Είχαμε χάσει τον Χρήστο, τώρα χάσαμε και τον Σοκράτη. Πού να πήγε? Λέτε να τον βρήκε. Εμείς που θα τους βρούμε. Πού θα τον βρούμε? Γεια σας. Ο Σοκράτης. Πρωτού φύγει. Κάτι για πάρκο δεν είπε. Πάρκο. Ναι. Τότε τι καθόμαστε, πάμε να σου πούμε. Δεν πάμε τότε. Πάμε. Αντώνη! Αντώνη! Τους βρήκατε? Όχι. Να, εκεί κάτι είναι. Με το παγκάκι. Για πάμε. Σοκράτη! Σοκράτη. Αγόρι μου. Καλά είσαι αγόρι μου. Αγόρι μου. Είσαι καλά, Σοκράτη. Αυτός έχει παγώσει. Είναι νεκρός. Τι έλεγες? Ήτανε. Έτσι ξαφνικά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Όχι ξαφνικά, Μίτσο. Δεν βλέπεις, με το φανελάκι έμεινε. Για να σώσει το παιδί μας. Θυσιάστηκε. Δυστυχισμένε Σοκράτη. Δεν θα τον δεις να μεγαλώνει. Θυσιάστηκες. Δυστυχισμένο Σοκράτη, θυσιάστηκες. Τι έπαθε ο μπαμπάς μου? Πριν λίγο με εξαγκαλιά του και με αναγνώρισε. Μπαμπά μου! Σοκράτη! Ξύπνα μπαμπά, καμουλιά σου που σε αγαπώ! Μαρία, κάνε κάτι! Σε παρακαλώ! Ξύπνα τον μπαμπά μου! Σήκω να μιλήσεις! Τώρα θα κάνω τι θέλεις! Ό,τι θέλεις θα κάνω! Θα πάω να μείνω με αυτούς! Με όποιους θέλεις θα πάω να μείνω! Με αυτούς? Με τον μπαμπά σου και τη μαμά σου θες να πεις? Ναι, με αυτόν, με αυτήν! Όποιους θέλετε! Μόνο να ανοίξεις τα μάτια του! Μόνο σήκω να μου μιλήσεις! Μην ξόλια να του πεις και εσύ κάτι! Πέθανε! Εξαιτίας μου πέθανε! Για να σώσει εμένα από το κρύο! Όχι, αγόρι μου, όχι. Δεν φταίς εσύ. Εγώ φταίω! Έβγαλε το μπουφάτο για να μας σκεπάσει! Και ύστερα με έκλεισε την αγκαλιά του! Στο καλό της έπρεπε να αφήσει! Εκεί με βρήκα όταν ήμουν μωρό!
Μα τι είναι αυτά που λες, αγόρι μου. Τρελάθηκες. Θεέ μου, σε παρακαλώ, σώσ' τον πατέρα μου. Κι εγώ δεν θα το ξαναδώ τίποτα πια. Και θα τρώσα γύρω και ας πάω να μείνω με τους άλλους. Αύριο κιόλας. Και ας μην τον ξαναδώ. Ποτέ. Μόνο να ζήσει. Να ζήσει. Έλα. Σοκράτη ζει. Ζει. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Σοπάτε. Η καρδιά του μόλις που ακούγεται. Γρήγορα στο νοσοκομείο, το νοσοκομείο. Γρήγορα, Σοπάτη. Γρήγορα, Σοπάτη. Να την πιάσουμε σε. Άσουμε. Θα γίνεις καλά, Σοκράτη. Σ' αγαπώ, Σοκράτη. Θα γίνεις καλά, σ' αγαπώ, Σοκράτη. Σ' αγαπώ, Σοκράτη. Θα γίνεις καλά. Να περιμένουμε, είπε. Θα γίνει καλά. Τι έγινε? Γιατρέ, κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά Αλλά η κατάστασή του είναι κρίσιμη. Λυπάμαι που το λέω, αλλά μόνο ένα θαύμα θα μπορέσει να τον σώσει. Μόνο ένα θαύμα. Μπορούμε να τον δούμε. Λυπάμαι. αύριο. Τι αύριο, αγόρι μου? Αύριο θα πάτε σε αυτό το ζευγάρι. Σε ποιο ζευγάρι, χαρά μου? Στους γονείς μου. Το υποσχέθηκα στο Θεό για να σωθεί ο Σοκράτης. Πάμε, Χρήστο μου, να κοιμηθείς λιγάκι. Ήταν δύσκολη μέρα η σημερινή. Πάμε. Εσύ δεν θα έρθεις. Α, όχι, δεν τους αντέχω εγώ τους αποχαιρετισμούς. Πήρες όλα τα πράγματά σου, αγόρι μου? Στο καλό να πας, αγόρι. Και να θυμάσαι, αυτοί είναι οι πραγματικοί σου γονείς και να σ' αγαπάνε. Θα είσαι ευτυχισμένος μαζί τους. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Θα έρθω να σε βλέπω. Στο καλό να πας, αγόρι. Εγώ εδώ θα είμαι και θα σε περιμένω. Το θαύμα έγινε.
Ηρέμησε. Πρέπει να φύγω. Μα να βρω το παιδί. Ηρέμησε. Το παιδί, γιατρέ. Σε παρακαλώ. Πρέπει να φύγω. Εγώ ξέρεις που θα βρίσκομαι. Ό,τι και να χρειαστείς, θα έρθεις να με βρεις, έτσι. Και εγώ στο Σύνταγμα. Εκεί είναι το στέκι μου. Δεν πιστεύω να μας ξεχάσεις. Ποιος να ξεχάσω? Εσάς. Εσείς τη γονείς μου. Στους άλλους πάω μόνο για χάρη του. Για χάρη του Σοκράτη. Για το καλό σου, αγόρι μου. Γι' αυτό σε στέλνουμε στους αληθινούς σου γονείς. Και ο Σοκράτης και αυτό το ήθελε. Για να βρεις μια αληθινή οικογένεια. Την αληθινή μου οικογένεια την έχασα. Αγόρι μου, μη στενοχωριέσαι και μουραγίζεις την καρδιά. Θα δεις ότι εκεί που θα πας τώρα θα τους συνηθίσεις και θα τους αγαπήσεις. Φτάσαμε. Ώρα να μπούμε μέσα. Κάτσε λίγο, Χρήστο μου. Κάτσε. Να, εδώ, κάτσε. Έλα. Να σ' αγκαλιάσω λίγο. Να σε φιλήσω. Όταν θέλεις κάτι, εγώ πάντα στο πλευρό σου θα είμαι, Ό,τι και να χρειαστείς, θα έρθεις να μας βρεις. Ξέρεις που θα είμαστε. Γιατί εμείς σε έχουμε σαν παιδί μας. Όχι σαν παιδί μας, Αντώνη. Παιδί μας. Παναγία μου. Τι είναι αυτό. Τι είναι, Ονειρεύομαι. Κοίτα εκεί, κοίτα εκεί. Ο Σοκράτης. Ο Σοκράτης! Σοκράτη! Σοκράτη! Παπά μου! Παπά μου! Καλά. Πώς μας βρήκες? Πέρασα από το σπίτι και μου είπε η Μαρία ότι θα είστε εδώ. Χρήστο μου, τώρα με την καινούργια σου οικογένεια θέλω να είσαι ευτυχισμένος, Και αν σε πειράξει κανένας, ο Σοκράτης είναι εδώ, Αν έχεις κανένα πρόβλημα, θα έρθεις να με βρεις. Να πάμε να καθίσουμε στο αγαπημένο σου παγκάκι και να βρούμε τη λύση. Θέλω να είσαι χαρούμενος, Όταν είσαι εσύ χαρούμενος, είμαι κι εγώ. Είμαι χαρούμενος. Τώρα που έγινες καλά, είμαι χαρούμενος. Συγγνώμη. Παλικάρι μου, θέλω να διαβάζεις, να γίνεις ένας μεγάλος επιστήμονας. Ναι, μπαμπά, και δικηγόρος και γιατρός. Και παλιστής. Και μουσικός. Θα μάθω εγώ ένα κλαρίνο. Εντάξει, είπαμε. Ό,τι θέλεις εσύ, ό,τι θέλεις. Τα πάμε, βρε Σοκράτη, και πού θα μας βρει, ξέρει και πού. Μπα. Τι έγινε και μαζευτήκατε όλοι εδώ? Ο μικρός ποιος είναι? Γι' αυτόν ήρθαμε. Τι έκανε, μήπως έκλεψε? Τι? Το παιδί μας να κλέψει. Τι λέει αυτός? Εμείς δεν ήρθαμε εδώ για να μας δείξεις. Πάμε να φύγουμε. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Κύριε Αρχιφύλακα, θυμάσαι που ήρθες να με βρεις για να με ρωτήσεις αν ξέρω για κάνα πιο μικρό που έχασαν οι γονείς του? Το εγκατέλειψα. Τέλος πάντων, αυτό. Ωραία, το βρήκα. Αυτός ο μικρός είναι αυτός που... Τι είπες? Το βρήκαν, ήταν σε ένα ορφανοτροφείο. Το βρήκαν. Το βρήκα. Τώρα, κύριε Τάσο, δεν ξέραμε κι από αυτά και Καλά. κάπου τώρα... Καλά. Αλλά τόσα χρόνια να το έχετε το παιδί χωρίς χαρτιά. Είπαμε τώρα να μην βιαστούμε και την ξαναπάθουμε. Φτιάχνουμε όμως τα χαρτιά του, ναι.
Άντε, φέρτε τα χαρτιά στο τμήμα και θα σας βοηθήσω κι εγώ. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να τελειώσουμε πιο γρήγορα. Αύριο κιόλας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τάσο μας. Σε ευχαριστούμε. Μια μικρή... συγγνώμη. Επαγγελματική συνήθεια, με συγχωρείς. Γεια σου, Σοκράτη. Στο καλό. Στο καλό. Μα τι κάνουνε τόσες ώρες? Ο Σοκράτης φταίει. Έχει τα μέσα αυτός. Έχει τον κολλητό του, τον Τάσο. Εγώ ξέρω γιατί μας άφησε το να περιμένουμε, όπως τότε στο Υπουργείο. Γιατί, Αντώνη? Γιατί θέλει να του δώσει όποιο όνομα θέλει, γι' αυτό. Δηλαδή? Τι δηλαδή, το δικό του. Ποιο δικό του? Όχι και το δικό του, Χατζη Παράπας. Πώς το διάλογο τον λένε? Ξέρω εγώ πώς το λένε. Εγώ μόνο ένα ξέρω να πω. Το δικό μου το όνομα πρέπει να του δώσουμε. Γεμάτο όνομα, το λες και χορταίνει το στόμα σου. Παπαδόπουλος. Σιγά να μην το κάνουμε δικτάτορα. Καλά σου λέει, καλά σου λέει. Το δικό μου θα δώσουμε, που είναι και δυσύλλαβο. Τα πας. Δεν είμαστε καλά, άκου τάπας. Παπούτη, το δικό μου επίθετο. Ωραίο! Χρήστος Παπούτης. Χρήστος Παπούτης. Δεν είμαστε καλά που ακούμε το παιδί Παπούτη. Δεν είμαστε καλά που θέλουμε. Κοίτα! Κοίτα αγκαλιές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Αρχιφύλακα. Η υιοθεσία έγινε. Αμέ. Να σε φιλήσω, αγόρι μου. Το όνομα. Α, το όνομα είναι η έκπληξη. Έκπληξη. Το χαρτί. Το χαρτί, Σοκράτη. Σοκράτη, το χαρτί, είπαμε, Σοκράτη. Σοκράτη, μην παίζει με τα νέα. Θα το δούμε το χαρτί. Σιγά να το σκίσουμε. Για να ακούσω. Δωροθέου. Σαν να λέμε δώρο Θεού, Ωραία είναι. Το χαιρόμαστε, το χαιρόμαστε. Δωροθέου, Χρήστο, να το χαιρόμαστε. Σοκράτη, ξέρεις τι όνομα ήθελε να του δώσει? Μονοσύλλαβο λέει, τάπα, το δικό του.